Διάβασε. Ποιος, εγώ? Ναι, για. Από μέσα μου. Απόξω, ωραία, να ακούσω κι εγώ. I Forever 2024. Έπαυλη Τσιροπινά 15 και 16 Ιουνίου. Όχι αυτά, ρε. Αλλά τα φαγιά. Εργαστήρια αηφορίας. Τίποτα πιο έκλεκτο. Ναι. Ιστορική ξενάγηση στην προσφυγική Ερμούπολη. Τίποτα πιο έκλεκτο. Λαϊκό και νησιώτικο γλέντι. Πιο έκλεκτο. Επίδειξη upcycle fashion. Πιο έκλεκτο. Διαγωνισμός μαγειρικής από τα καπί του νησιού. Βάλε μου μια συνάντηση με τους φορείς του τόπου για τα πλαστικά που μας έχουν πνίξει. Μ' αρέσει που ξέρεις και καλοτρός. Τι ζήτησε ο κύριος? Μια ζωντανή γοργόνα. Και γοργόνες έχουν.